Εδώ γίνεται, παιδιά, χαμός. Έχουμε βγάλει 15 σφαίρες, 20. Να. Κι άλλοι μπροστά σου. Κι άλλοι. Μπροστά σου, ναι. Κι άλλοι. Και εδώ έχει κι άλλοι. Πού βαράει, ρε? Εκεί. Μάλλον θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε το καλύτερο φτιαράκι του πλανήτη. Άτσι, και μία. 2-2, κοίτα. Τι γίνεται. Αβέρτα. Χαμός. Κι άλλοι. Τίποτα, εντάξει. Εδώ μάλλον λογικά για να τις δείξουμε όλες θα χρειαστεί να κάνουμε 2 ώρες βίντεο. Εδώ, άκου να δεις, Νίκο, εδώ ήρθανε, ρε φίλε, είχε αντάρτες. Εδώ έχει το φυλάκιο. Εκείνο ο παλιός σταθμός, εκεί έχει κι άλλο φυλάκιο. Και εδώ ήταν κρεμαστή γέφυρα. Γραμμές. Περνούσε ο δρομικός σταθμός, εδώ περνούσαν τα τρένα.